λέει ο Γιάννης, το ψάχνω μου λέει, όταν έχω νέα θα σε ενημερώσω, δεν σε ενημερώνω. Του λέω, πρόσεχε, έχω βάλει κι εγώ και το ψάχνω. Για τον ΟΒΑ. Πρέπει να είναι έτοιμο ήδη. Δεν το έχεις πει την κόκκινη γραμμή. Πάμε, όχι. Αν έχεις κάμερα στο μαγαζί σου, βάλε να δεις πόσοι κυκλοφόροι είναι τώρα εκεί. Σε προειδοποίησα φίλε, λυπάμαι. Δεν σου απάντησε το μουλό. Σου απάντησα το. Α, δεν σου απάντησα μετά. Καλά, να συνεχίσουμε. Όχι, Χρήστος, δεν παρακαλώ. Φαντάζεσαι. Έβασε την τράπεζα μου λέει, μην μου κλείσει ένα δωμάτιο. Εγώ ήμουν έτοιμος, σκέφτηκα, αλλά μετά βαριέμουν. Ήθελα να βάλω ένα πιτίνο κουπούλα τη γυαλιά. Το μαλάκα. Το συνεχίζει, έτσι. Έτσι κάνουμε εμείς. Το συνεχίζουμε. Τι σου είπε τώρα, πρέπει να μπούμε στους... Πρέπει να μπούμε, μου λέει, στο. Θα μπει αυτό στον κάθε δέκτη. Έτσι, και θα περάσει κάποια καινούργια αρχεία. Έχει δείξει ότι στρώνει, μου λέει. Θα μπει τώρα στο δικό μου πρώτα απ' όλα. Ναι. Έτσι, και μετά θα μπει σε σένα, στον Νίκο. Εγώ δεν είμαι. Όχι, μέσω ίντερνετ, γι' αυτό έχουμε ανοίξει κάποιες πόρτες για να μπορούμε να μπαίνουμε και να κάνουμε. Όχι, αλλά να δούμε, δηλαδή να το δω εγώ το μεσημέρι και να σε πάω να σου πω. Στον Άνθη πήγες εσύ, ρε μαλάκα. Ακόμα να συνεργάζεσαι με τον άνθρωπο. Λάκα!